Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Fortnite Battle Royale. Αυτά, πάμε. Θέλω να σας δείξω λίγο το locker μου, επειδή έχω πάρα πολλά καινούργια πράγματα. Πως για παράδειγμα, το τι θα έχω πίσω μου. Έχω αυτό του ενός τέτοιου. Δείτε πόσο ωραίο είναι. Έχω για σπαθί αυτό εδώ. Τέλειο είναι. Και αυτό για να προσγειώνω, νομίζω. Ωραία. Πάμε να παίξουμε. Είναι λίγο θολά, το ξέρω. Αλλά τώρα στο μάτς πιστεύω θα φαίνεται λίγο καλύτερα. Λίγο. Γι' αυτό. Πάμε εμείς να μπούμε. Να παίξουμε. Δεν έχω παιδιά κάποιο skin. Από ό,τι βλέπετε. Δεν ξέρω. Και έχω μόνο 200 V-Bucks. 200 V-Bucks. Αλλά δεν πειράζει. Solo φυσικά. Ωραία, πάμε. Παίζω στο Nintendo. Γι' αυτό. Πάμε. Περιμένουμε. Πάμε να παίξουμε. Δεν νομίζω να πάρουμε νίκη. Δεν νομίζω. Αλλά τουλάχιστον μετράει που θα παίξουμε. Δηλαδή δεν πειράζει άμα χάσουμε. Ωραία, πάμε. Πάμε να παίξουμε. Πάμε. Λοιπόν, πού να πέσουμε? Άμα δούμε στο χάρτη, έχει καινούργιες περιοχές. Εγώ συνήθως παίζω εδώ. Πέφτω εδώ. Ωραία, πάμε. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό τώρα είναι σαν σφαίρες τύπου. Ωραία. Πάμε. Ευτυχώς δεν παίζω zero build, επειδή δεν θα μπορούσα να φτιάξω τίποτα. Πάμε. Ωραία. Πάμε από εδώ. Τώρα παιδιά δεν ξέρω πού να πέσω. Δεν ξέρω πού να πέσω. Εγώ συνέχεια πέφτω στα πάνω κτίρια. Γι' αυτό τώρα λέω να πέσω κάπου αλλού. Δηλαδή τουλάχιστον εδώ. Ωραία. Πάμε. Πού να πέσουμε τώρα? Εδώ βλέπω ένα όπλο. Ωραία, βρήκαμε και όπλο. Και άλλο όπλο. Πού να πέσουμε τώρα, πού να πάμε? Εδώ τώρα σιγά σιγά θα έρθουν άτομα.
Εγώ τώρα το πάω αλλιώς. Πρέπει να είμαι στη μέση. Για να μην πεθάνω από τον κύκλο, γι' αυτό. Πάμε. Δεν έχω σπάσει ακόμα κάτι, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, εγώ θα κολυμπήσω. Πάμε. Τώρα πια θα παίζω συχνά Fortnite, παιδιά. Γι' αυτό θα βλέπετε, πιστεύω, ακόμα για πάρα πολύ καιρό αυτό το skin. Λοιπόν, πρέπει να πω από εκεί, πρέπει να είμαι σχεδόν στη μέση. Γι' αυτό. Πάμε. Δεν βλέπω κάποιον ακόμα. Πάμε. Πώς θα ανέβω? Από εδώ. Ωραία. Εμείς τώρα κάπου εδώ είναι το ευθεία και το καλό είναι και όσο που θα πω που είμαι αρκετά ψηλά για να βλέπω άμα κάποιος έρχεται. Εγώ θα πω εκεί πάνω και έτσι θα βλέπω άμα έρχεται κάποιος. Λοιπόν. Ωραία. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Λοιπόν, πού να πάμε τώρα, Εγώ πιστεύω που πρέπει λίγο να περιμένω εδώ και άμα βρω κάποιον ξέρω τι να κάνω. Τώρα εγώ ανησυχώ που δεν βλέπω κανένα, δηλαδή γρήγορα εντωμεταξύ πεθαίνουν και οι άλλοι και δεν ακούω να πυροβολάει κάποιος. Γι' αυτό δεν ξέρω τώρα τι να κάνω. 61 άτομα μένουν και εγώ δεν ξέρω τι να κάνω. Τώρα πού να πάω? Εκεί που αναβοσβήνει, δεν ξέρω τι είναι. Και δεν ακούω εντωμεταξύ και κάποιον να έρχεται. Τώρα δεν ξέρω εγώ που να πάω. Έφυγα από αυτή την πόλη επειδή εκεί συνήθως είναι τα πολλά άτομα. Γι' αυτό είμαι εδώ τώρα. Και ψάχνω κάποιος να έρθει για μένα. Το νιώθω, σιγά μην πάρω νίκη. Αλλά δεν πειράζει. 50 άτομα, 49 μένουν ακόμα. Τώρα εγώ πρέπει να πω λίγο από εκεί. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Το πυροβολήσω? Πάμε εκεί πάνω. Από εκεί τώρα είμαστε σχεδόν στη μέση. Λοιπόν, δεν έχω δει κανένα άτομο. Τίποτα, κανένα άτομο δεν έχω δει, γι' αυτό
Δεν ξέρω τώρα τι να κάνω. Λοιπόν, πού να πάμε? Για να δω. Εγώ τώρα περιμένω εδώ. Θα πυροβολήσω στον ουρανό για να καταλάβει κάποιος που είμαι εδώ. Ωραία. Τώρα θα καταλάβει κάποιος που είμαι εδώ. Λοιπόν. Ελάτε. Δεν έχω δει κανέναν ακόμα, παιδιά, για κάποιο λόγο. Ενώ μένουν 40 άτομα. Αλλά τόσες ώρες κάνουνε. Κανένα δεν έχω δει. Μήπως εδώ δεν παίζει κανείς? Όχι, δεν γίνεται να παίζει. Αλλά και πάλι. Και δεν πυροβολάνε κιόλας για να πάω εκεί που θα πολεμάνε. Γι' αυτό δεν ξέρω τώρα τι να κάνω. Αυτοί είναι, οι παίκτες εδώ είναι πονηροί. Δηλαδή άλλοι κρύβονται, όπως εγώ δεν κρύβομαι, περιμένω να έρθουν. Επειδή δεν ξέρω και πού είναι. Παράξενοι είναι οι παίκτες. Δηλαδή και δεν μου λέει να ακούω βήματα, τίποτα. Τι να κάνω? Ωραία, λοιπόν. Επειδή δεν βρίσκω κανέναν. Like, εγγραφή, καμπανάκι, κουδουνάκι. Και τα λέμε...